Ρώτησε τον, μπορείς να βάλεις μέσα ένα φυσικό παραπάνω. Μπορείς, πάντα μπορείς. Ωραία. Καλό είναι να ρωτάει, γιατί κάποια στιγμή μπορεί να... Φάλια. Στην οθόνη χωρίς... Στην οθόνη τι βλέπεις. Όχι άλλο. Κοίταξε τι συμβαίνει μαλάκα στο μεγάλο χιλιόρικο. Δεν ρε μαλάκα, είναι 16 πυροβολικά πυράβλα. Μικρό θα βάζεις. Είσαι έτοιμος. Τι μαλάμε. Είπα ένα τζίκλο τόσο. Προχώρα.